Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα κάνουμε μια πανεύκολη συνταγή. Είναι πατάτες στο φούρνο, ολόκληρες με τη φλούδα. Ή οφτές όπως τις λέμε. Ή τζάκετ. Ή τζάκετ. Είναι μια απλή συνταγή, αλλά έχει κάποια μικρά μυστικάκια για να σας έρθουν ωραίες. Άνοιξε μία να δούμε. Έλα, την πάρω εδώ. Και με λαδολέμονο ή βουτυράκι. Ό,τι θέλετε φίλες μου, μπορείτε να την απολαύσετε, το αλάτι μπόλικο από πάνω, όπως αρέσει στον Μιχάλη. Ένα λεπτό και βλέπω. Φίλες και φίλοι, ακόμα λίγο ελαιόλαδο, λαδολέμονο μάλλον, ωραιότατο. Έχουμε και βουτυράκι, μπορεί να βάλει και βουτυράκι. Και τρώγεται, βάλα λίγο παραπάνω, θα το πάει μέσα. Είναι ζεστούλα, αλλά εγώ την απολαμβάνω με το φύλλο. Μα αφού έχει και το αλάτι του, είναι καλοπλημμένες, αλατισμένες, εξαιρετικές φίλες μου, κάντε τες και θα με θυμηθείτε. Πραγματικά. Απλό φαγητό, εύκολο. Και υγιεινή πατάτα. Μπράβο. Το λάδι χωρίς να καβουρδιστεί και να αλλοιωθεί. Έτσι, από πάνω. Νηστίσιμο. Αλλά και παντός καιρού Μιχάλη, με τη σούβλα και ό,τι άλλο φαγητό θέλουμε. Ο Μιχάλης απολαμβάνει και τη φλούδα, αλατισμένη. Φλούδα, πολλά ωραία. Ναι, ναι. Άντε φίλες μου, like, εγγραφή, υγεία και στο επόμενο βίντεο με υγεία. Τα υλικά μας είναι απλά φίλες μου, είναι ολόκληρες οι πατάτες με τη φλούδα τους, είναι οι κυπριακές μας οι πατάτες, οι εξαιρετικές. Δοκιμασμένες. Είναι αυτές μετρίου μεγέθους, πλυμμένες. Αν έχουν κάποιο στίγμα το αφαιρούμε, να είναι καθαρές. Ο Μιχάλης του αρέσει να τις τρώει με τη φλούδα, εύκαλη τη φλούδα, τώρα έφερες και τσουλάς οι πατάτες ωραίες. Εδώ έχω περίπου 1 κιλό. Όσες θέλει ο καθένας. Όσες θέλεις ακριβώς, εξαρτάται από τα άτομα που να έχουμε. Είναι μια ελεύθερη συνταγή φίλες μου. Πολλά απλή και ελεύθερη. Είναι να προμηθευτείτε τις πατάτες, να τις πλύνετε, να τις καθαρίσετε. Θα τις σαλατίσω. Εδώ έχω 2 κουταλιές αλάτι και θα μπουν στο ταψί μου. Το ταψί του ούτων έβαλα μια αντικολλητική, έβαλα μια σχαρίτσα μέσα. Το μυστικό τους ποιο είναι τώρα για να έχουμε επιτυχία? Τώρα, Μιχάλη μου, τούτες να τις τρυπήσω, τις τρυπούμε. Έτσι, πρέπει να τρυπήσουν για να μην σπάσουν στο φούρνο. Έχουν υγρασία. Έχουν αρκετή. Είναι και φρέσκες πατάτες τούτες, ναι. Νέα σοδιάς. Οπότε αν δεν τρυπηθούν θα σπάσουν. Θα σπάσουν μόνες τους. Ο ατμός που θα δημιουργηθεί στο εσωτερικό τους. Ακριβώς. Τους αφήνω λίγη υγρασία, όπως βλέπετε. Για να κολλήσει το αλάτι. Μπράβο. Αλατίζοντες, φίλες μου, να πιάσει παντού το άλας. Και άναψε στο φούρνο ήδη στους 200 βαθμούς στον αέρα. Έχω τον έτοιμο. Εμπανεύκολοι φίλες μου, κάνετε την, απολαύσετε την με διάφορα φαγητά. Αποφεύγουμε το τηγάνισμα. Το τηγάνισμα, αλλά γίνονται εξαιρετικές. Ναι. Είναι οι οφτές. Είναι αυτές που μπορεί να κάνουμε και στο τζάκι, αλλά πρέπει να έχεις αρκετή στάχτη, έτσι να καλυφθούν. Μπράβο. Και πάνε στο φούρνο. Ναι. Με έναν αυγό βραστό μάτι. Τις φτιάχνεις και στο φουρνάκι. Ναι. Τώρα μπήκα μέσα φίλες μου και τις παρακολουθούμε. Φίλες μου, στην αρχή τις τρυπούμε να διαπεράσει το μαχαίρι την πατάτα. Θα δούμε, για να είναι ψημένες, θα τις τρυπήσω με το μαχαίρι που είδατε προηγουμένως. Αν μπαίνει εύκολα το μαχαίρι μέσα, είναι έτοιμες. Και έτσι όπως είναι ζεστές, τις απολαμβάνουμε. Μετά από μια ώρα στους 200 βαθμούς, ναι, μπαίνει μια χαρά. Μπαίνει που τη μια και βγαίνει που την άλλη. Ωραία. Πολλά κάνεις. Μια χαρά, έτοιμες. Έτσι ζεστές. Θα τις απολαύσουμε. Λαδολέμονον έτοιμο φίλες μου. Παναγία μου, λαχταριστή. Να τραβήσει λίγο λαδάκι. Λαχταριστή φίλες μου. Σκέτια απόλαυση. Να κόψουμε και μια στη μέση όμως. Μπορούμε να την απολαύσουμε με ό,τι φαγητό θέλουμε. Και μπορείτε να τη φάτε με το κουταλάκι. Άνοιξε τις βάλεις και αυτή σε ελαιόλαδο, λαδολέμονο. Και καλή όρεξη με υγεία φίλες μου. Τραβάτο, Τραβάτο. Έχει και λάδι και λεμόνι, όπως αυτές απολαμβάνει ο Μιχάλης. Άντε Μιχαλάκι μου, έτοιμες. Ψηλά. Θα βάλεις και λίγο αλατάκι, έτσι από πάνω. Ναι, με θυμαράκι. Το αλάτι τούτον έχει και θυμάρι μέσα, έχει και άλλα αρωματικά. Φίλες και φίλοι, φτιάξτε τις πατάτες στο φούρνο έτσι οφτές όπως μας τις έδειξε σήμερα η Ελίζα.
χωρίς ασημόχαρτα, χωρίς να βάλετε λάδια ή βούτυρα από πριν μέσα και να βγαίνουν έξω να λερώνουν και τα ταψιά. Είναι εξαιρετική συνταγή. Μετά στο πιάτο σας, το λαδολέμονο σας, το αλατάκι σας, όσον επιπλέον θέλετε ο καθένας. Και είναι το κάτι άλλο, δεν παίζονται. Εγώ δεν θα απολαμβάνω με τη φλούδα. Προσθέτω. Τις όμορφες μας κυπριακές πατάτες, φίλες μου. Αγία μου. Άντε, Τρώγονται πάει. μόνες τους. Πατατούλες, οφτές, εξαιρετικές. Χωρίς τηγάνισμα, φτιάξτε τις και εσείς φίλοι και φίλες. Απολαύστε τις, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Και να είστε καλά. Άντε. Α,